Καλησπέρα φίλοι μου. Καλησπέρα φίλοι μου. Σήμερα η μέρα είναι Παρασκευή. Η ώρα είναι... Έτσι. Ακριβώς. Άμα θες πράγμα πέμπω. Ίδια πράγμα πέμπω. Σήμερα Παρασκευή φίλοι μου. Να σε καλά. Καλό βράδυ. Σήμερα Παρασκευή φίλοι μου. Λοιπόν, μιλούσα με τον διευθυντή Χαρή. Τι έγινε στο σχολείο? Με τον διευθυντή του σχολείου μου μιλούσα. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν, συγγνώμη για την διακοπή. Σήμερα είναι Παρασκευή φίλοι μου και φίλοι μου. Η ώρα είναι 5 η ώρα είναι 3 η ώρα το μεσημέρι. Όχι, 12 η ώρα είναι το μεσημέρι. Που προβάλλεται το βίντεο βέβαια, ενώ κανονικά σήμερα είναι 5η στις 6:30 ώρα. Αλλά εσείς μπορείτε να το δείτε την Παρασκευή που για εσάς είναι σήμερα, 12 η ώρα. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε τώρα στο θέμα μας. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω μια κριτική αυτή εδώ. Ορίστε και το μανίκι της αν δεν το βλέπετε καλά. Αυτό είναι το δοξάρι της, έτσι λέγεται, το πιάνουμε έτσι. Αυτές είναι οι νότες. Σολα, σι, ντο, ρε, μι, φα, σολ, λα, σι, ντο, ρε, σι, μι, ρε, ντο. Αυτό είναι για εξάσκηση λύρας, για αρχάριους, αυτός που ξεκίνησαν τώρα πριν χτες, και δεν ξέρω. Γιατί ό,τι και να γίνει πάλι εσύ γυναίκα. Μετά γρήγορα μπορείτε να τις παίξετε λίγο πιο γρήγορα δηλαδή. Ναι, αυτό λέω εγώ θα βγάλω ό,τι πράγματα δεν χρειάζεται μέσα. Πιο γρήγορα και πιο γρήγορα μέχρι να φτάσει σχεδόν στο μήνυμα. Το ψυγείο αυτό, αν είναι ψυγείο που θέλεις, επειδή ο μπαμπάς μου μιλάει στο τηλέφωνο. Λοιπόν, μέσα από την κρεβατοκάμαρα υπάρχει ένα ημίδιπλο κρεβάτι, από ό,τι είδες. Το κάνουμε. Και μια ντουλάπα. Αυτά θα τα χρειαστείς, έτσι. Τώρα και αυτά το κάνουμε. Αυτό θα χρειάζεται. Απλά σε άλλο βίντεο. Και γεια σας, τα λέμε στο part 2.